Υπάρχει κάτι το οποίο λέει το ΚΚΕ και αν το φιλοσοφήσει κανένας έχει απόλυτο δίκιο. Είναι περιπτώσεις, τις περισσότερες μάλιστα, που ο λαός σώζει το λαό. Ο λαός σώζει το λαό. Είναι μερικές φορές που δεν χρειάζεται να σηκώσουμε τα χέρια ψηλά. Δεν χρειάζεται να απευθυνθούμε πουθενά σε καμία πολιτεία, σε κανέναν δήμο. Αρκεί να κοιτάξουμε δίπλα μας τον συνάνθρωπο και να βγούμε μαζί του, να τον βοηθήσουμε, να τον στηρίξουμε την ώρα που έχει ανάγκη, να μην του γυρίσουμε την πλάτη. Αυτό σημαίνει να είμαστε συνάνθρωποι. Αυτά είναι που εμείς πρεσβεύουμε. Αυτές είναι οι αρχές μας. Γι' αυτό σας λέω ότι και τώρα θα κερδίσουμε. Γι' αυτό σας λέω ότι και τώρα η πορεία μας θα είναι νικηφόρα. Γιατί εμείς πάντα είμαστε δίπλα. Πάντα είμαστε δίπλα στον συνάνθρωπο που έχει ανάγκη. Αυτή είναι η φτιασιά μας. Γιατί και εμείς ένα κομμάτι από αυτή την κοινωνία είμαστε. Δεν είμαστε κάποιοι οι οποίοι έχουν μεγαλώσει σε σαλόνια με γαλλικά και πιάνο. Εδώ μέσα ματώσαμε, όπως όλοι, τις 8 του Οκτώβρη, όπου για ακόμα μια φορά ο λαός του Δήμου Αγιάς θα δώσει ένα βροντερό παρόν στην κάλπη. Θα δώσει ένα βροντερό παρόν στην κάλπη και